Η Αθήνα δεν έχει μόνο ένδοξο παρελθόν. Είναι μια ζωντανή μεγαλούπολη. Με τα έργα υποδομής που κατασκευάστηκαν για να φιλοξενήσουν τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004, η Αθήνα υποδέχεται τον 21ο αιώνα με τον αέρα της σύγχρονης ευρωπαϊκής πρωτεύουσας. Εδώ, στο κέντρο της, εγκαινιάστηκε το Δεκέμβριο του 2003 το Διεθνές Συνεδριακό Κέντρο του Μεγάρου Μουσικής. Η καρδιά του Διεθνούς Συνεδριακού Κέντρου, το τελευταίο απόκτημα, είναι η αίθουσα Αλεξάνδρα Τριάντη. Μπορεί να φιλοξενήσει ως και 1.700 συνέδρους, παρέχοντάς τους τον πιο σύγχρονο τεχνολογικό εξοπλισμό. Πλήρεις συνεδριακές μονάδες. Σύστημα ψηφοφορίας. Κονσόλα ήχου. Πλήρη και σύγχρονη εγκατάσταση θεατρικού φωτισμού. Καμπίνες διερμηνέων με οπτική επαφή με την αίθουσα. Οι σκηνικές δυνατότητες της αίθουσας Αλεξάνδρα Τριάντη είναι απεριόριστες. Οι πολύ εξελιγμένοι μηχανισμοί της σκηνής την κάνουν την καταλληλότερη αίθουσα στην Ευρώπη για βιομηχανικό θέατρο. Αυτό το μοντέλο, για να βρεθεί στη σκηνή, διέσχισε απλώς τα υπόγεια πάρκινγκ που έχουν τη δυνατότητα να φιλοξενήσουν 750 αυτοκίνητα. Οι κατασκευαστές έχουν φροντίσει ώστε οι χώροι να είναι εύκολα προσβάσιμοι σε όλους. Παρά το μέγεθός της, την επιβλητική της αισθητική και τον άρτιο τεχνολογικό της εξοπλισμό, η αίθουσα Αλεξάνδρα Τριάντη δεν είναι παρά ένα μόνον τμήμα του Διεθνούς Συνεδριακού Κέντρου. Στο ίδιο αρχιτεκτονικό συγκρότημα λειτουργεί η διάσημη για την εξαίρετη ακουστική της αίθουσα Φίλων της Μουσικής, που έχει κατακτήσει ένα διεθνές καλλιτεχνικό κύρος με την υπερδεκάχρονη λειτουργία της και έχει φιλοξενήσει ήδη πολλά συνέδρια. Με τον υπερσύγχρονο εξοπλισμό που διαθέτει, μπορεί να φιλοξενήσει αυτόνομα συνέδρια ως και 2.000 ατόμων. Η αίθουσα Νίκος Καλκώτας, που εγκαινιάστηκε το 2004, μπορεί να φιλοξενήσει μικρότερα συνέδρια ή παράλληλες συνεδριάσεις συνεδρίων που χρησιμοποιούν τις μεγάλες αίθουσες. Ιδιαίτερα προσεγμένη στο τεχνολογικό της εξοπλισμό, διαθέτει την απαραίτητη τεχνική υποδομή ακόμη και για τα πιο απαιτητικά συνέδρια. Η γειτονική αίθουσα Δημήτρης Μητρόπουλος, που λειτουργεί ήδη για παραπάνω από 10 χρόνια, είναι απαραίτητο συμπληρωματικός χώρος των μεγάλων συνεδρίων. Αποτελεί όμως και ιδανικό χώρο για μικρά συνέδρια και διαλέξεις. Ο τεχνολογικός της εξοπλισμός δεν υπολείπεται σε τίποτα από τον εξοπλισμό των υπολείπων χώρων. Χώρος εστίασης που μπορεί να φιλοξενήσει 900 άτομα για καθιστό φαγητό, αίθουσα συνεδριάσεων για 1.500 άτομα σε θεατρική διάταξη, αλλά και αίθουσα επιδείξεων, η αίθουσα Banquet, προσφέρεται για τον συνδυασμό όλων αυτών των χρήσεων, αλλά και για την κάθε μία ξεχωριστά. Διαθέτει σκηνή και μπορεί να φιλοξενήσει ταυτόχρονα ένα γεύμα με μια καλλιτεχνική εκδήλωση, όπως και τις απαραίτητες για τα συνέδρια δεξιώσεις. Γύρω από τους κεντρικούς αυτούς χώρους του Διεθνούς Συνεδριακού Κέντρου, ένα ευέλικτο χρηστικό σύμπλεγμα από 12 αίθουσες είναι το απαραίτητο συμπλήρωμα για την οργάνωση των μεγάλων συνεδρίων. Τα 1.500 τετραγωνικά μέτρα του εκθεσιακού χώρου συμπληρώνουν την ευελιξία και τη χρηστικότητα του Διεθνούς Συνεδριακού Κέντρου με τη δυνατότητα οργάνωσης θεματικών εκθέσεων. Το δάπεδο και η οροφή είναι σχεδιασμένα ειδικά για να χωρίζονται σε modules για τη φιλοξενία εμπορικών εκθέσεων, είτε ανεξάρτητων είτε σε συνδυασμό με την θεματική του συνεδρίου. Δίπλα στην αίθουσα Αλεξάνδρα Τριάντη, στην καρδιά του Διεθνούς Συνεδριακού Κέντρου, τα 3.500 τετραγωνικά μέτρα του Φουαγέ των Μουσών αποτελούν έναν πρότυπο χώρο για οργάνωση εκθέσεων. Εδώ παρουσιάζονται εκθέσεις που συνοδεύουν τα συνέδρια. Στις βεράντες των 700 τετραγωνικών μέτρων μπορούν να φιλοξενηθούν οι σύνεδροι την ώρα του καφέ και της ανάπαυσης. Το κέντρο πληροφοριών λειτουργεί στο σημείο αυτό για την εξυπηρέτηση των συνέδρων.
Το Διεθνές Συνεδριακό Κέντρο έχει βραβευθεί για τις διευκολύνσεις που παρέχει στα άτομα με ειδικές ανάγκες. Σε μια πόλη σαν την Αθήνα, όπου η ηλιοφάνεια στις καλές χρονιές αγγίζει το ρεκόρ των 360 ημερών το χρόνο, οι υπαίθριοι χώροι είναι τμήμα της καθημερινότητας. Το Έθριο των Μουσών αποτελεί φυσική προέκταση του κεντρικού κτηρίου και έχει σχεδιαστεί ειδικά για συνεδριακή χρήση, δεξιώσεις και εκθέσεις. Στον ίδιο χώρο με το συνεδριακό κέντρο βρίσκεται το πάρκο, ιδανικός χώρος για ξεμούδιασμα μετά τον απογευματινό καφέ. Η αισθητική του χώρου είναι απαραίτητο συμπλήρωμα ενός τεχνολογικού εξοπλισμού, ο οποίος ανταποκρίνεται στις πιο σύγχρονες απαιτήσεις. Η σοβαρότητα, για να είναι αποτελεσματική, οφείλει να συμβαδίζει με το καλό γούστο. Το συνεδριακό κέντρο έχει απευθείας πρόσβαση στο δίκτυο του μετρό μέσω του σταθμού Μέγαρο Μουσικής. Το μετρό της Αθήνας που εγκαινιάστηκε το 2001 είναι απολύτως ασφαλές και αξιόπιστο μέσο, ο πιο γρήγορος τρόπος για να κυκλοφορεί κανείς στη Μεγαλούπολη. Αν μπούμε σε αυτό το βαγόνι, σε 3 μόλις λεπτά θα βρεθούμε στην πλατεία Συντάγματος, το επιχειρηματικό και εμπορικό κέντρο της Αθήνας, όπου λειτουργούν ορισμένα από τα καλύτερα ξενοδοχεία της πόλης. Το Διεθνές Συνεδριακό Κέντρο ζει ως αργά τη νύχτα. Στεγάζεται στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, το οποίο από το 1991 που άρχισε να λειτουργεί, έχει κατακτήσει ένα διεθνές καλλιτεχνικό κύρος, μοναδικό για τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Οι δραστηριότητες του Μεγάρου Μουσικής μπορούν να προσφέρουν μια υψηλής ποιότητας ψυχαγωγία στους συνέδρους. Ορισμένα από τα μεγαλύτερα ονόματα της παγκόσμιας μουσικής και ορισμένες από τις ωραιότερες φωνές της λυρικής τέχνης έχουν αφήσει το στίγμα τους σε αυτές τις σκηνές. Η ζωή της Αθήνας έχει αλλάξει ριζικά τα τελευταία χρόνια. Σήμερα η απόσταση που χωρίζει το αεροδρόμιο από το κέντρο της πόλης, όπου βρίσκεται το Διεθνές Συνεδριακό Κέντρο, καλύπτεται το πολύ σε μισή ώρα. Το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος της Αθήνας είναι το πιο σύγχρονο ευρωπαϊκό αεροδρόμιο. Οι Αθηναίοι συνηθίζουν να λένε ότι το Μέγαρο Μουσικής Αθηνών άλλαξε τη ζωή της πόλης τους. Η λειτουργία του Διεθνούς Συνεδριακού Κέντρου συνδυάζει την τελευταία λέξη της τεχνολογίας ως προς τον εξοπλισμό του με το ήδη κατακτημένο κύρος του χώρου στον οποίο στεγάζεται. Ένας χώρος ευέλικτος στο κέντρο μιας μεγάλης ευρωπαϊκής πρωτεύουσας, κατασκευασμένος για να ανταποκρίνεται στις ανάγκες των πιο απαιτητικών συνεδρίων. Ένας χώρος που μπορεί να φιλοξενήσει ως και 7.000 συνέδρους και συνδυάζει την άρτια υποδομή με το καλό γούστο και την αισθητική.